9 Ιουνίου 1815, το συνέδριο της Βιέννης, στο οποίο συμμετείχαν οι αντιπρόσωποι όλων των ευρωπαϊκών βασιλείων και αυτοκρατοριών εκτός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Συνολικά παρευρέθηκαν 450 αντιπρόσωποι και οι συζητήσεις διήρκεσαν 9 μήνες, ώσπου ολοκληρώθηκαν στις 9 Ιουνίου του 1815 με την υπογραφή της λεγόμενης τελικής πράξης. Η αιτία για τη σύγκληση αυτού του συνεδρίου ήταν η εξέβρεση των ισορροπιών μεταξύ των ευρωπαϊκών κρατών. Η Ευρώπη αλληλοσπαρασσόταν από πολέμους και αντιμοναρχικά κινήματα για περισσότερο από 20 χρόνια, που είχαν προκληθεί με αφορμή τη Γαλλική Επανάσταση και τον Ναπολέοντα. Οι συζητήσεις είχαν δύο κοινά αποδεκτούς άξονες. Πρώτον, την αρχή της νομιμότητας, δηλαδή την αποκατάσταση των συνόρων και των βασιλικών οίκων, που την πρόταση αυτή εισηγήθηκε ο Γάλλος επίσκοπος πολιτικός και διπλωμάτης Αρμωρίς δε Ταλεϊράν, πρίγκιπας του Περιγκόρ, περισσότερο γνωστός στην Ελλάδα ως Ταλεϊράνδος. Ο δεύτερος κοινά αποδεκτός άξονας ήταν η αρχή των αντισταθμισμάτων, δηλαδή η τύχη όλων των αμφιλεγόμενων εδαφών να παραχωρηθεί στις μεγάλες δυνάμεις, είτε η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία, η Αυστρία, η Ρωσία και η Πρωσία. Την πρόταση αυτή εισηγήθηκε ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας Ρόμπερτ Στιούαρτ Υποκόμης του Κάστλερι, περισσότερο γνωστός στην Ελλάδα ως Κάστλερι. Το σκεπτικό αυτής της απόφασης ήταν αφενός να πάψουν οι μικροσυγκρούσεις μεταξύ των μειονοτικών πληθυσμών κάθε αυτοκρατορίας που εγκυμονούσαν μία περαιτέρω ανάφλεξη κινηματικών δράσεων, και αφετέρου, την αναγνώριση του ρόλου της επιδιαιτησίας στις μεγάλες δυνάμεις, δημιουργώντας όμως με αυτόν τον τρόπο τις λεγόμενες ζώνες επιρροής που ήταν μέρος του ανταγωνισμού μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων. Έτσι, στη Βιέννη κάθε κίνημα χαρακτηρίστηκε σαν κίνδυνος για την Ευρώπη. Μεταξύ των σημαντικότερων αποφάσεων που λήφθηκαν στη Βιέννη, όσον αφορά τη σύσταση νέων κρατικών οντοτήτων, ήταν η δημιουργία του Βασιλείου των Κάτω Χωρών με την προσάρτηση του Βελγίου και του Λουξεμβούργου, η αναγνώριση του ανεξάρτητου και ουδέτερου κράτους της Ελβετίας, η ανακήρυξη της αυτονομίας του Βασιλείου του Ανόβερου και η προσάρτηση του Δουκάτου της Σαβοίας και της πρώην Δημοκρατίας της Γένοβα στο Βασίλειο της Σαρδινίας, που ήταν η πρόδρομη κρατική υπόσταση του Βασιλείου της Ιταλίας. Επίσης, στη Βιέννη αποφασίστηκε η καταβολή αποζημιώσεων στην Αυτοκρατορία της Αυστρίας, στην οποία προσαρτήθηκαν η Βενετία, η Τεργέστη, η Λομβαρδία και οι Δαλματικές Ακτές. Επιπλέον, διευθετήθηκε το ζήτημα του ελεύθερου διάπλου των διεθνών ποταμών από τα εμπορικά πλοία και εισηγήθηκε η κατάργηση του θεσμού της δουλείας. Όσον αφορά τη Μεγάλη Βρετανία, αυτή απέκτησε τον έλεγχο των νήσων της Μάλτας και του Χέλγκολατ στη Βόρεια Θάλασσα, γνωστό στην Ελλάδα ως Ελιγολάνδη. Σχετικώς με τα Ιόνια νησιά, η βρετανική πρόταση ήταν αυτά να παραμείνουν υπό τον αποκλειστικό βρετανικό έλεγχο, αλλά με τη συγκρότηση τοπικής κυβέρνησης και με τη συντήρηση των τοπικών στρατευμάτων με έξοδα αποκλειστικά του ντόπιου πληθυσμού. Η πρόταση αυτή όμως απορρίφθηκε. Από τα ζητήματα που δεν διευθετήθηκαν στη Βιέννη ήταν αυτό της ελευθερίας των θαλασσών. Αυτό είχε ως αρνητική συνέπεια τη διαιώνιση της αναρχίας που επικρατούσε στο θαλάσσιο εμπόριο, αλλά η θετική απόρρεια για τους Έλληνες ήταν να μην μεταβληθεί η υπάρχουσα ναυτική δραστηριότητα στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο, όπου κυριαρχούσαν οι Έλληνες καραβοκύριδες και πειρατές, οι οποίοι με τη σειρά τους λίγα χρόνια αργότερα θα ενίσχυαν καθοριστικά τον αγώνα για την ανεξαρτησία. Όσον αφορά τις παρασκηνιακές συνεννοήσεις, η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία υπέγραψαν μία μυστική συμφωνία, με την οποία θα κήρυσαν ταυτόχρονα και από κοινού τον πόλεμο στην Πρωσία ή στη Ρωσία, όποτε και εάν αυτές θα το έκριναν απαραίτητο. Τέλος, στη Βιέννη δεν έγινε καμία συζήτηση για το λεγόμενο ανατολικό ζήτημα. Μάλιστα, ο Ιωάννης Καποδίστριας ως μέλος της ρωσικής διπλωματικής αποστολής σχολίασε πως κακώς οι Ευρωπαίοι δεν ασχολήθηκαν με το ζήτημα των καταδυναστευόμενων από τους Οθωμανούς Ελλήνων. Επ' αυτού, η απάντηση του Υπουργού Εξωτερικών και κατοπινού Καγκελάριου της Αυστρίας Κλέμενς φον Μέττερνιχ ήταν ότι στο συνέδριο συμμετείχαν αντιπρόσωποι κρατικών οντοτήτων και όχι φιλετικών ομάδων, οπότε εάν ο Καποδίστριας ήθελε οι Ευρωπαίοι να ασχοληθούν με τους Έλληνες, τότε θα έπρεπε να είχε εκπροσωπηθεί στο συνέδριο και η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ωστόσο, σύμφωνα πάντα με τον Μέττερνιχ, η Ρωσία και ιδίως ο Καποδίστριας ήταν εκείνοι που είχαν εκφράσει τις ισχυρότερες αντιδράσεις για τη συμμετοχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στο συνέδριο.
Στο πεδίο των μαχών, 9 ημέρες αργότερα έλαβε χώρα η μάχη του Βατερλό στη Φλάνδρα του σημερινού Βελγίου. Εκεί οι Ηνωμένες Δυνάμεις της Μεγάλης Βρετανίας, της Πρωσίας, των Κάτω Χωρών, του Ανόβερου, του Νασάου και του Μπράουνσβαϊν έδωσαν το αποφασιστικό κτύπημα στην αυτοκρατορική στρατιά του Μεγάλου Ναπολέοντα, τερματίζοντας ουσιαστικά την πολιτική και τη στρατιωτική καριέρα του Βοναπάρτη, ενός εκ των σπουδαιότερων στρατιωτικών και πολιτικών ηγετών όλων των εποχών. Η σημαντικότερη ίσως πολιτική απόρρεια του συνεδρίου της Βιέννης ήταν η συγκρότηση της Ιεράς Συμμαχίας, που πραγματοποιήθηκε 3 μήνες αργότερα, το Σεπτέμβριο του 1815. Αρχικά, στην Ιερά Συμμαχία συμμετείχαν οι αυτοκράτορες της Ρωσίας, της Αυστρίας και της Πρωσίας, ενώ αργότερα εντάχθηκαν η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία. Ο αρχικός σκοπός αυτής της συμμαχίας ήταν η επικράτηση της ειρήνης και της αδελφοσύνης μεταξύ των χριστιανικών βασιλείων της Ευρώπης, αλλά σύντομα αυτό το αγνό ιδεώδες μεταβλήθηκε σε μια προσπάθεια πολιταρχικής επιβολής των πολιτικών συμφερόντων των μεγάλων δυνάμεων. Ο πρωτεργάτης αυτής της μεταστροφής ήταν ο Μέττερνιχ, ο οποίος υπήρξε ένας από τους ισχυρότερους πολέμιους της Ελληνικής Επανάστασης στη δεκαετία του 1820. Αυτός νόμιζε ότι ο αγώνας των Ελλήνων είχε αντιμοναρχικά και πολιτικά κίνητρα, αλλά προς το τέλος της ενεργούς δράσης του, όταν αντιλήφθηκε τον εθνικοαπελευθερωτικό χαρακτήρα της Ελληνικής Επανάστασης, κατέστη υποστηριχτής των ελληνικών διεκδικήσεων. Γενικότερα, οι αποφάσεις που λήφθηκαν στο συνέδριο της Βιέννης ήταν αυτές που καθόρισαν τα σύνορα σχεδόν όλων των ευρωπαϊκών χωρών τον 19ο αιώνα και που άλλαξαν μετά από 103 χρόνια, δηλαδή μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Χάρη αυτής της συνεννόησης των Ευρωπαίων, επικράτησε ειρήνη στην Ευρώπη για σχεδόν μισό αιώνα, κάτι που ανατράπηκε με το ξέσπασμα του Κρημαϊκού πολέμου το 1853.